Το 1955 η σιωπή αιώνων έσπασε. Το αρχαίο δράμα επέστρεψε στα σπίτια του. Αλλά ποιο θέατρο είναι ο πραγματικός βασιλιάς? Η Επίδαυρος. Λένε πως αν ρίξεις ένα νόμισμα στο κέντρο, ακούγεται μέχρι την τελευταία σειρά. Ένα μυστήριο της φυσικής. Το Ηρώδειο. Στη σκιά της Ακρόπολης. Πιο κλειστό, πιο επιβλητικό, με ρωμαϊκές καμάρες που προκαλούν δέος. Στην Επίδαυρο είσαι μέσα στη φύση. Το δάσος αγκαλιάζει το κύλον. Η θεραπεία της ψυχής μέσω της τέχνης. Στο Ηρώδειο η πόλη βουίζει απ' έξω, αλλά μέσα υπάρχει μαγεία. Η Ακρόπολη φωτισμένη από πάνω σου. Το 1955 ξεκίνησαν τα φεστιβάλ. Οι Παξινού και ο Μινωτής έδωσαν πνοή στις πέτρες. Η Ελλάδα έγινε παγκόσμιο κέντρο πολιτισμού. Για τον ηθοποιό, η Επίδαυρος είναι η απόλυτη δοκιμασία. Αν σε αποδεχτεί το κύλον, έχεις κερδίσει την αθανασία. Το Ηρώδειο είναι αρχοντικό. Η Επίδαυρος είναι θεϊκή. Η διαφορά είναι στην αίσθηση του ιερού. Χιλιάδες άνθρωποι ταξίδευαν με δύσκολους δρόμους το 50 για την Επίδαυρο. Ήταν προσκύνημα, όχι απλά θέατρο. Και τα δύο θέατρα ενώνουν το χθες με το σήμερα. Είναι οι πυλώνες του ελληνικού πνεύματος. Προτιμάς την αγκαλιά της φύσης ή τη σκιά του Παρθενώνα, η επιλογή είναι δική σου. Όπου και να πας, η φωνή των αρχαίων ποιητών ακούγεται καθαρά ακόμα και σήμερα. Έχεις παρακολουθήσει παράσταση σε κάποιο από τα δύο? Πες μας την εμπειρία σου και εγγράψου στο κανάλι.